Όλοι εδώ από το 1999 το Δεκέμβρη που ξεκίνησε επίσημα σε αυτό το κτίριο η πρώτη διαβούλευση με την εταιρεία και τον κόσμο, ξέραμε ότι υπάρχουν δύο μικρά μεταλλεία, ένα το μεταλλείο της Οχιάς Υπόγειο και ένα επιφανειακό το Άι Δημήτρη, με 1,5, λιγότερο από 1,5 εκατομμύριο τόνους, δηλαδή περίπου τίποτα. Να, θα το βγάλουμε, θα το πάρουμε, θα δουλέψουν 150-200 άνθρωποι, γιατί να μην δουλέψουν, και τελείωσε και πάει. Όποιος ξέρει από αυτές τις ιστορίες ξέρει ότι αυτό που εμφανίζουν είναι το ορεκτικό για αυτούς, αλλά για μας είναι το μπούκομα για να μην μπορέσουμε να δούμε τι γίνεται. Η ιστορία λοιπόν έχει αποκαλυφθεί πια. Όλος ο χώρος από τον οικισμό και πέρα, όλος ο χώρος, όλο το βουνό δεξιά-αριστερά είναι ένα τεράστιο κοίτασμα χαλκού και χρυσού. Η εταιρεία, για να πει την αλήθεια στους μετόχους της, τα έχει βγάλει πια αυτά και δεν είναι μυστικά. Όποιος μπει στο διαδίκτυο στο όνομα της εταιρείας θα δει, της Glory δηλαδή, που είναι η μητρική εταιρεία εδώ, θα διαπιστώσει ότι όλο το βουνό αυτό το προορίζουν να το σηκώσουν. Δεν θα μείνει τίποτα. Εάν λοιπόν εσείς όλοι μπορείτε να φανταστείτε ότι αυτός ο τόπος εδώ που είναι δίπλα, ότι ο κάμπος αυτός που είναι από κάτω από αυτό, ότι η Κομοτηνή που είναι πολύ κοντά, όλα τα επιφανειακά αυτά κοιτάσματα θα τεινάζονται στον αέρα. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι στο επιφανειακό κοίτασμα των σκουριών στη Χαλκιδική, η μελέτη λέει ότι κάθε ώρα θα εκπέμπονται 3.600 τόνοι σκόνης μεταλλευτικής. Και όταν η σκόνη έρχεται από τη Σαχάρα εδώ, όταν φυσάει ο νοτιάς στη Σαχάρα, εσείς μπορείτε να μου πείτε, όταν η σκόνη είναι στα 2 χιλιόμετρα από εδώ, τι θα γίνει αυτός ο τόπος? Εδώ που καθόμαστε θα μπορούμε να καθίσουμε? Τα ερωτήματα είναι πάρα πολύ απλά. Νερό. Από πού? Τι? Ήδη το νερό δεν υπάρχει. Χάθηκε παντού. Χάνεται μέρα με τη μέρα. Αυτό το νερό θα το χρησιμοποιήσουν. Ένας τόνος μετάλλευμα θέλει 1 κυβικό μέτρο νερού για να επεξεργαστεί, και μετά από αυτό το νερό αυτό είναι δηλητηριώδες και άχρηστο. Πού θα τα βρούμε όλα αυτά? Αυτά τα αγαθά που τα σκεφτόμαστε έτσι σαν κάτι φυσικό που το έχουμε. Έχουμε το έδαφος, έχουμε το νερό, έχουμε τον αέρα μας και το θεωρούμε αυτονόητο αυτό το πράγμα. Μας πήραν τις συντάξεις μας, μας πήραν τα λεφτά μας, μας πήραν τη ζωή μας, τώρα έρχονται να πάρουν και αυτά, θα τα αφήσουμε? Σε αυτόν λοιπόν τον αγώνα που πρέπει να κρατήσουμε, ό,τι πολυτιμότερο μας έχει μείνει, γιατί όλα τα άλλα, ακόμα και την αξιοπρέπειά μας μπορούν και θέλουν να την πάρουν, σε αυτόν τον αγώνα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι. Όπως αγωνιζόμαστε πάνω στη Χαλκιδική με αίμα. Προχτές μας στείλαν 23 δημιουργίες από ΜΑΤ και 2 ελικόπτερα. Για ποιους? Για μας που θέλαμε να φυλάξουμε τον τόπο μας. Πολύ απλά. Δεν τους αφήσαμε, δεν θα τους αφήσουμε. Εδώ προσπαθούν από το 1999 και ξανάρχονται σήμερα, γιατί νομίζουν ότι η κρίση μας έχει κάνει δούλους. Θα πούμε για 2 μεροκάματα, αμάν ελάτε και πάρτε μας και εμάς. Εμείς λοιπόν εδώ θα μαζευτούμε να πάμε επάνω, να δείτε πραγματικά τι πρόκειται να γίνει και να απόκειται σε εσάς να καθορίσετε τη μοίρα του τόπου σας. Θα το δεχθείτε να τον ανταλλάξετε για 100 μεροκάματα σε 7 χρόνια και να τον καταστρέψετε, ή θα πείτε όχι, αυτός ο τόπος είναι δικός μας, μας δίνει τη ζωή μας σε εμάς, τα παιδιά και τα εγγόνια μας. Δεν θα σας αφήσουμε. Πολύ απλά αυτή είναι η ιστορία. Τα ίδια λοιπόν λένε και στη Βουλγαρία. Από την άλλη μεριά της Κομοτηνής είναι το Κρούμοβγκραντ. Είναι η Ροδόπη στη μέση, ο όγκος αυτός, και από την άλλη μεριά είναι 2 μεταλλεία. Είναι το Γκέσλαντακ, που το ξέρει πολύ καλά ο δήμαρχός σας γιατί εκεί μεγάλωσε, είναι και το Κρούμοβγκραντ. Εκεί λοιπόν ο κόσμος έχει τις ίδιες αγωνίες που έχουμε εμείς εδώ. Κίρτζαλι. Το Κίρτζαλι. Από εκεί περνά ένα ποτάμι, ο Άρδας, και το ποτάμι αυτό πέφτει στον Εύρο. Και ο Εύρος έρχεται σε εμάς. Όλα τα πράγματα στη φύση επικοινωνούν μεταξύ τους. Αν κάπου ξεκινήσει η καταστροφή θα επεκταθεί. Γι' αυτό λοιπόν εμείς πήγαμε στη Σόφια, πήγαμε στο Κίρτζαλι, πήγαμε στο Κρούμοβγκραντ για να ενώσουμε και εμείς τη φωνή μας με τους ντόπιους και να πούμε ότι και εδώ η Βουλγαρία δεν είναι μακριά. Είναι εμείς δίπλα μας. Άνθρωποι που τους βλέπουμε και αύριο το πρωί θα τους βλέπουμε όταν ανοίξουν και τα σύνορα εδώ στην Κομοτηνή από εδώ με τη Βουλγαρία, θα τους βλέπουμε κάθε μέρα. Αυτόν τον αγώνα λοιπόν πήγαμε να στηρίξουμε εκεί, και εδώ που είναι η ψυχή αυτής της ιστορίας,
εδώ στη Χαλκιδική, στο Κιλκής, που ξεκινήσαν να μας τα ξεπαστρέψουν όλα, θα πούμε ότι δεν θα σας αφήσουμε εδώ. Πάμε λοιπόν επάνω εκεί, στο βουνό σήμερα, για να δείτε πραγματικά την αλήθεια. Να δείτε το βράχο μέσα από τα καινούρια μάτια και να καταλάβετε ότι ο βράχος αυτός είναι μεταλλείο. Μέχρι σήμερα τον βλέπατε έναν όμορφο βράχο. Αυτοί το βλέπουν μετάλλευμα που προχωράει και κάτω. Αυτόν λοιπόν το βράχο εκεί, αυτό το δέντρο εκεί, αυτό το νερό εκεί, τα θέλουμε εκεί για τους αιώνες των αιώνων. Και εμείς θα πάμε να τους πούμε ότι δεν θα σας αφήσουμε να μας τα πάρετε. Τώρα πες όμως εδώ Σούλα, εκτός από το, εδώ είναι τα μεταλλεία λέμε. Στο κάτω μέρος, εδώ έχουμε... ο χάρτης είναι προσανατολισμένος στο βορρά. Στο νότιο μέρος, εδώ που είμαστε εμείς, είναι τα δύο μεταλλεία. Πώς βλέπουμε. Και πίσω μας είναι, πίσω εδώ, και αριστερά είναι αυτά τα πράγματα. Εδώ είναι το υπόγειο, το επινίκης, και λίγο πιο δεξιά είναι το υπαίθριο του Αγίου Δημητρίου. Εδώ που περπατάτε, όλο το δρόμο που βρήκατε, κάτω είναι πέτρες. Δεν είναι οι πέτρες που βλέπετε οι συνηθισμένες. Όλες αυτές εδώ είναι κοιτάσματα. Όλη η περιοχή είναι τέτοια πέτρα και τέτοια βράχια. Αν σκύψετε από εδώ, αν πάτε εδώ στην άκρη, θα δείτε από κάτω ολόκληρους βραχώδεις σχηματισμούς από τέτοια πράγματα. Είναι μεταλλεία. Όλη η περιοχή αυτή είναι ένα τεράστιο μεταλλείο. Αυτό βγάζει μεταλλικά ιχνοστοιχεία και βοηθάει τη βλάσφηση. Όταν όμως αυτό το πράγμα το τρίψετε, το κάτε σκόνη και βγει στην επιφάνεια το θιάφι, το αρσενικό, το μολύβι και ο χαλκός, αυτό το πράγμα που είναι απλή πέτρα και το νερό πιάνει τα ιχνοστοιχεία για να αναπτύξει αυτή τη βλάστηση και να πιούμε κι εμείς νερό νόστιμο που έχει μεταλλικά ιχνοστοιχεία, αυτό γίνεται δηλητήριο. Πάρτε λοιπόν μια πέτρα, σκύψτε και όταν την έχετε εκεί μπροστά σας, να σκέφτεστε ότι κάθε πρωί ότι αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει ο θάνατος της περιοχής. Αυτή είναι η ιστορία. Συμπέρασμα. Από ό,τι βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή, από ό,τι περπατήσατε από τους λόφους γύρω-γύρω, δεν θα απομείνει τίποτα απολύτως, το λένε εξάλλου και οι ίδιοι. Από κάτω έχει κοιλάδες από ρέματα. Όπου βλέπετε κοιλάδα, ρέμα να περνάει, με απότομες όχθες, αυτό σκεφτείτε το ότι είναι λίμνη αποβλήτων. Είναι η ιδανική θέση για να αποθέσουν τα εκατομμύρια τόνους στα απόβλητα. Γιατί όταν εξορίσουν 30 εκατομμύρια τόνους για να βγάλουν 10-20 τόνους μετάλλευμα, όλο αυτό μετά κάπου πρέπει να το ακουμπήσουν. Και όταν είναι μέσα στη γη αυτό σφιχτό, έχει έναν όγκο. Όταν το θρηματίσετε, αυτό θα αποκτήσει τριπλάσιο όγκο. Επομένως χρειάζεται τριπλάσιο όγκο γης για να τα σκεπάσετε αυτά τα πράγματα. Ό,τι λοιπόν γλιτώσει από την εξόρυξη θα σκεπαστεί από τα απόβλητα. Τελικά δεν θα μείνει τίποτα. Αυτή είναι η μοίρα του τόπου. Φυσάει αέρας. Εδώ που είμαστε τώρα φυσάει αυτό το αεράκι. Σήμερα είναι κάλμα. Όταν πιάσουν τα μελτέμια τα καλοκαιρινά που δροσίζουν το σπίτι μας, όταν πιάσουν οι βουριάδες οι χειμωνιάτικοι και όταν τώρα που θα αρχίσουν οι νοτιάδες σε λίγο, σκεφτείτε ότι γύρω από αυτό το βουνό σε κάθε περιοχή υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν χωριά, υπάρχουν φυτίες, υπάρχουν κτήματα. Ο αέρας που αλλάζει συνεχώς η διεύθυνσή του θα τα μεταφέρει όλα αυτά εκεί. Και αν φαντάζεστε ότι μπορεί να επιβιώσει φυτό ή ζώο ή περισσότερο άνθρωπος κάτω από αυτό το χαμό αυτής της σκόνης, τότε δεν ξέρετε απλά τίποτα. Τότε ξέρετε το εξής, ότι όταν είσαι στον δρόμο και φυσάει γερός αέρας, όπως ήμασταν στο πέραμα και σήκωνε τη σκόνη, βάζαμε τα μαντήλια μπροστά για να προφυλαχτούμε. Από αυτό δεν μπορείτε να προφυλαχτείτε. Ό,τι και να κάνετε. Στο Λαύριο η δραστηριότητα έχει τελειώσει εδώ και 35 χρόνια. Ο Δήμος του Λαυρίου βγάζει οδηγίες, οι οποίες είναι ανιρτημένες παντού. Και λέει όταν φυσάει αέρας, φραγίστε τις πόρτες από τα σπίτια του.
Λέει απαγορεύεται να βάλετε παξέδες. Λέει απαγορεύεται να αφήσετε τα παιδιά σας να πάνε να παίξουν σε χωμάτινες περιοχές. Και πού θα παίξουν? Αυτά λοιπόν συμβαίνουν εκεί και θα συμβούν και σε εμάς αύριο το πρωί. Φαντάζεστε ότι υπάρχει κάποιος νοήμων άνθρωπος που αυτό το πράγμα να το επιτρέψει? Λένε και για τις περίφημες θέσεις εργασίας. Η πρόβλεψή τους είναι 7 χρόνια. Αυτοί δηλαδή που θα προσληφθούν, λένε 200, δεν θα είναι ούτε 100. Γιατί όλα αυτά τα επιφανειακά γίνονται με τεράστια μηχανήματα, γίνονται με εκρήξεις και μόλις κατακάτσει ο κουρνιαχτός από την έκρηξη, πάνε μέσα κάτι τεράστιες φαγάνες που πιάνουν ένα σπίτι ολόκληρο στον κουβά τους, τα φορτώνουν σε κάτι τεράστια αυτοκίνητα που θα τα έχετε δει στην τηλεόραση με κάτι ρόδες γύρω στα 3,5-4 μέτρα ύψος και πάνε και τα αποθέτουν στο εργοστάσιο. Αυτά τα χειρίζονται χειριστές με ειδικές άδειες της εταιρείας. Η Κομάτσου που κάνει αυτά τα μηχανήματα έχει και τους οδηγούς της επάνω. Δεν θα πάρει από τις Άπες και από το Πέραμα και από εδώ από δίπλα από το χωριό από τους μέτικους που έχουν έρθει να τους πάρει να τους κάνει τεχνίτες. Αν κάποιος από αυτούς πάρει, θα τους πάρει για τη σκληρή τη δουλειά μέσα. Στα 6 χρόνια, αν προσληφθούν στα 25 τους, τα 6 θα είναι στα 7, 31, 32, 35, 40 χρονών. Ο τόπος θα έχει ερημώσει, οι δουλειές δεν θα υπάρχουν και θα βγει ξαφνικά μια φουρνιά από 200 άνεργους που δεν ξέρουν να κάνουν τίποτα. Που δεν έχουν συμπληρώσει συνταξιοδοτικά δικαιώματα. Αυτή είναι η ευλογία που θα δώσει αυτή η άνθρωπο. Εμείς λοιπόν, επειδή έχουμε την εμπειρία αυτού του πράγματος, επειδή όλο αυτό που βλέπετε εσείς τώρα και το βλέπετε πράσινο, εμείς το έχουμε δει διαφορετικά και ξέρουμε τι γίνεται, επειδή έχουμε δει τη θάλασσά μας να καταστρέφεται και επειδή έχουμε δει εκατομμύρια τόνους από αυτά τα απόβλητα να γεμίζουν κοιλάδες δικές μας, όλα αυτά που σας τα λέω από μέσα από την ψυχή μου, τα μάτια μου τα έχουν δει πάρα πολλές φορές. Εγώ εύχομαι εσείς να μην τα δείτε. Είναι στο χέρι σας. Right.